Για πες μου, Βρενικό, πώς αντιλαμβάνεσαι εσύ τη νέα κατάσταση? Γιατί βλέπω ο κόσμος προσπαθεί, μένει στο σπίτι. Δεν ξέρω αν τελικά η πλειονότητα είναι αυτή που μένουμε στο σπίτι και υπάρχει και μία μικρή εξαίρεση που προσπαθεί να σπάσει όλο αυτό τον κανόνα που έχει δημιουργηθεί. Ίσως υπάρχει μια εξαίρεση η οποία τίνει να γίνει όλο ένα και μικρότερη, Λευτέρη. Νομίζω ότι είτε υπό το καθεστώς του φόβου, είτε υπό το καθεστώς της συνειδητοποίησης, πάντας δηλαδή συνειδητοποιημένα, λίγος πολλοί Έλληνες συνεργάστηκαν. Έτσι, μετά το αρχικό σοκ αυτό το οποίο υπήρξε και τις όποιες αντιδραστικές ούτως ή άλλως συμπεριφορές υπήρξαν, παρατηρήσαμε λιγότερες ουρές στα σούπερ μάρκετ σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, για παράδειγμα. Νομίζω βεβαίως ότι έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το ότι ίσως για πρώτη φορά κυβέρνηση και αντιπολίτευση φαίνονται ενωμένες σε έναν αγώνα όπου ο κοινός εχθρός είναι ο κορονοϊός και τίποτα περισσότερο. Και φαίνεται βεβαίως ότι όλο αυτό είναι ένας μαραθώνιος, ο οποίος μαραθώνιος προφανώς θα κρατήσει για αρκετό χρονικό διάστημα ακόμα, δεν είναι ένας αγώνας 100 μέτρων, και όπου οι ψυχικές δυνάμεις και οι όποιες ψυχικές αντοχές έχουμε, Λευτέρη, θα κριθούν στο τέλος μιας μακράς ψυχοποιηστικής πορείας. Λοιπόν, Νίκο, υπάρχουν δύο κατηγορίες ανθρώπων που σχηματίζονται αυτή τη στιγμή στην κοινωνία που λένε. Λέει ένας φίλος μου, εγώ θα βγω με ψυχολογικά από αυτή την κατάσταση αύριο μεθαύριο, όταν αυτή τελειώσει. Υπάρχουν και οι άλλοι όμως που λένε αυτό που συζητάμε τώρα, ότι καλό θα μας κάνει τελικά. Εγώ θέλω να μείνω στην πρώτη κατηγορία. Θέλω να δω εάν όντως μας επιβαρύνει την ψυχοσύνθεσή μας η κατάσταση την οποία βιώνουμε και προσπαθούμε να τηρήσουμε τα αυστηρά αυτά μέτρα της κυβέρνησης μελλοντικά. Κοίταξε, τόσο η καραντίνα όσο και η απομόνωση νομίζω ότι ούτως ή άλλως επιδρούν αρνητικά στον ψυχισμό μας. Ναι. Ίσως θα έλεγα ότι επιδρούν αρνητικά στον ψυχισμό μας, επιτείνουν, χειροτερεύουν τις όποιες παθολογίες μπορεί να υπάρχουν. Ξεκινώντας από τις αγχώδεις καταστάσεις, όπου βρίσκονται σε αύξηση, ιδιαίτερα την περίοδο τη συγκεκριμένη, όπου βρισκόμαστε στα πρώτα στάδια της νόσου. Τώρα δηλαδή. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, άνθρωποι οι οποίοι έχουν είτε ομαλές δυστυμικές καταστάσεις, είτε καταθλιπτικές καταστάσεις, δηλαδή κατάθλιψη μέχρι τώρα, για παράδειγμα, αυτή την περίοδο πρέπει να πούμε ότι ίσως συνήθως επιβαρύνονται περισσότερο. Ξέρεις, μία άλλη παθολογία για την οποία έχουμε μιλήσει από αυτήν τη στήλη και όπου πλέον βεβαίως, μάλλον αυτό που λέγαμε μέχρι πρότινος παθολογικό, τώρα εμπίπτει στα όρια του φυσιολογικού, είναι η ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Για παράδειγμα, για να μιλήσω στους τηλεθεατές και να γίνουμε πιο κατανοητοί στους τηλεθεατές, τι θα λέγαμε σε κάποιον ο οποίος μέχρι πρώτην έπλαινε 30 φορές τα χέρια του την ημέρα, ενώ πλέον επιβάλλεται να τα πλένει 30 φορές τα χέρια του την ημέρα. Με ένα αιμονικό έτσι, στυλ και τρόπο ζωής πλέον που πρέπει να αλλάξει. Αυτός δηλαδή θα νιώθει μια χαρά από εδώ και στο εξής. Το θέμα είναι οι υπόλοιποι. Από εδώ και πέρα, το θέμα είναι οι υπόλοιποι ακριβώς, οι οποίοι δεν ακολουθούν όλα αυτά τα σχολαστικά μέτρα τα οποία πρέπει να στηρίξουμε όλοι. Βεβαίως, από εκεί και πέρα, σίγουρα υπάρχει αύξηση των ψυχοσωματικών προβλημάτων. Συνήθως τα άτομα τα οποία έχουν τη λεγόμενη αλεξιθυμία, αλεξιθυμικοί άνθρωποι, δηλαδή αυτοί οι οποίοι δεν έρχονται σε καλή επαφή με τα συναισθήματά τους. Και όπως έχουμε πει, άνθρωποι οι οποίοι θα βιώσουν αυτή την κατάσταση σε ένα ποσοστό μεγαλύτερο του φυσιολογικού, θα εκδηλώσουν διαταραχή μετατραυματικού στρες. Τουλάχιστον αυτό φαίνεται από κάποιες πρωτόλιες έρευνες, οι οποίες έχουν ξεκινήσει από το περιβάλλον της Γιουχάν, από το περιβάλλον το κινέζικο της Γιουχάν, από τους Κινέζους συναδέλφους, οι οποίες ωστόσο βρίσκονται σε εξέλιξη ακόμα. Δεν είναι ξεκάθαρες, δεν μπορούμε να μιλήσουμε ξεκάθαρα για ξεκάθαρα αποτελέσματα, Λευτέρη. Ωραία. Πρώτον, ερώτηση τηλεθεατή. Τι πρέπει να λέμε στα παιδιά μας, πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε στα παιδιά μας, έτσι ώστε να τα πείσουμε και αυτά ότι όλο αυτό που συμβαίνει γύρω μας για να καταπολεμήσουμε τη διασπορά του ιού είναι προς το κοινό καλό. Ξέρεις, τα παιδιά, όπως έχουμε πει πολλές φορές, καταλαβαίνουν πολύ περισσότερο από το μη λεκτικό κομμάτι επικοινωνίας. Δηλαδή, καταλαβαίνουν πολύ περισσότερο τα συναισθήματά μας, καταλαβαίνουν πολύ περισσότερο το άγχος μας, καταλαβαίνουν πολύ περισσότερο τις ανησυχίες μας. Ένας γονέας, ο οποίος είναι δικαίως, θα έλεγα, αυτήν την περίοδο αγχωμένος, ίσως θα πρέπει να δώσει τη θέση του στο να μιλήσει στα παιδιά στον άλλο γονέα, ο οποίος είναι λιγότερο αγχωμένος. Δηλαδή, αν είναι αγχωμένος ο πατέρας, θα μιλήσει η μητέρα ή το αντίστροφο από εκεί και πέρα. Και νομίζω, τι πρέπει δηλαδή, να λέμε στα παιδιά, τι πρέπει να λέμε. Την ξεκάθαρη αλήθεια, ούτως ή άλλως τα παιδιά καταλαβαίνουν την ξεκάθαρη αλήθεια, ναι. Τηρουμένων των αναλογιών βεβαίως και της ηλικίας της οποίας έχουν κάθε φορά. Από εκεί και πέρα, νομίζω όμως ότι οι εκδραματίσεις του στυλ και του τύπου θα πεθάνουμε όλοι ή ότι κάποια στιγμή τελειώνει ο κόσμος ή έρχεται το τέλος του κόσμου, νομίζω ότι πρέπει να τις αποφεύγουμε. Πρέπει να είμαστε δηλαδή λιγότερο δραματικοί στην έκφανση μιας αλήθειας, η οποία είναι βαριά αλήθεια. Θα έλεγα, ξέρεις, ότι τα παιδιά έχουν πολύ περισσότερες ψυχικές δυνάμεις και αντοχές σε σχέση με τους μεγάλους, εμάς δηλαδή τους μεγάλους, να ανταπεξέλθουμε σε μια τέτοια κατάσταση.
Ίσως γιατί αυτό που συνειδητοποιούν είναι το μη λεκτικό κομμάτι της επικοινωνίας, όπως έλεγα προηγουμένως. Καταλαβαίνουν το συνέστημα και όχι το πραγματικό γεγονός αυτό καθε αυτό. Ή αν το θέλεις διαφορετικά, ο θάνατος για τα παιδιά είναι ακόμα πολύ μακριά. Δεν αγγίζει την παιδική ψυχή ακόμα ο θάνατος τουλάχιστον. Είναι δηλαδή κάτι πολύ πιο εύκολο. Άρα λοιπόν νομίζω ότι πρέπει εμείς οι ίδιοι να φροντίσουμε την ψυχική μας υγεία, εμείς οι ίδιοι να παραμείνουμε όσο το δυνατόν πιο ψύχρεμοι, αν μπορούμε να παραμείνουμε πιο ψύχρεμοι. Έχουμε πει πολλές φορές ότι αυτό αποδεικνύεται πολύ δύσκολο στους καλλιεργούς καιρούς που ζούμε. Και από εκεί και πέρα εμείς οι ίδιοι να προσπαθήσουμε με κάποιο τρόπο να μιλήσουμε ξεκάθαρα στα παιδιά και να συνυπάρξουμε με τα παιδιά ή το δυνατόν. Λοιπόν, είσαι ένας άνθρωπος που μας δίνει συμβουλές και φαντάζομαι ότι και τα δικά σου παιδιά βρίσκεσαι κι εσύ στο σπίτι. Τους έχεις δώσει τις κατάλληλες οδηγίες και προσπαθείτε, νομίζω, να γεμίσετε, επειδή σας γνωρίζω πολύ καλά, να γεμίσετε τη μέρα σας, είτε με παιχνίδι, γιατί αυτές είναι οι βασικές συμβουλές που πρέπει να ακούσουν οι τηλεθεατές και όσοι είναι γονείς, ότι πρέπει να γεμίσουμε την καθημερινότητά μας με πράγματα που ενδεχομένως δεν κάναμε και πριν. Δώσε και τα χαιρετίσματά μας στη Βασιλιάνα και στην Κωνσταντίνα. Νομίζω ότι βρίσκονται εδώ δίπλα μας. Εκεί είναι. να μεταφέρουν ένα κομμάτι, ένα σύνθημα το οποίο μπορούν να μιλήσουν και να πούν τι πρέπει να πούμε. Το σύνθημα για όλους μας είναι: μένουμε σπίτι για να είμαστε υγιείς όλοι μας. Λοιπόν, ό,τι και να είπες εσύ, Νίκο, όση ώρα μιλούσαμε, παραγωνίστηκε, μπήκε στην άκρη. Κρατάμε το μήνυμα των κοριτσιών, το χαμόγελο, την αισιοδοξία ότι όλα θα πάνε καλά, ακόμα και μέσα στο σπίτι για όσο χρειαστεί. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ και δεν ξέρω, βγήκες, έπαιξες παλαμάκια την Κυριακή, γιατί αυτό μάλλον ενθάρρυνε λίγο τον κόσμο. Δεν ξέρω αν το κάνατε εκεί με τα κορίτσια. Ενθάρρυνε τον κόσμο και ούτως ή άλλως συμπεριφορές Ιταλίας νομίζω ότι τις έχουμε δει και εδώ ή ξεκινάμε να τις δούμε. Να τις βλέπουμε εδώ και θα τις δούμε. Βεβαίως το σημείο στο οποίο ζω εγώ τουλάχιστον και να χτυπήσω παλαμάκια δεν πρόκειται να με ακούσει να με δει κανένας ουσιαστικά γιατί βρισκόμαστε αρκετά απομονωμένοι εδώ βρισκόμαστε στο σπίτι που είμαστε. Ωστόσο νομίζω ότι παρόμοιες συμπεριφορές Λευτέρη έτσι μετριάζουν το αίσθημα της μοναξιάς και έτσι δημιουργούν μια ψευδέστηση συγχροτισμού που πρέπει να υπάρχει στους χαλεπούς καιρούς που ζούμε. Εμψυχώνουν πάρα πολύ τον έναν με τον άλλον. Γιατί το να συνυπάρξουμε, αυτό δηλαδή το οποίο ουσιαστικά μας έβγαζε στα βαθιά μέχρι τώρα, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Ας έχουμε λοιπόν έστω και την ψευδέστηση της συνύπαρξης, είτε μέσα από τέτοιου είδους συμπεριφορές, είτε μέσα από τη διαδικτυακή επικοινωνία, η οποία μας δίνει ευτυχώς πολλά στοιχεία, πάρα πολλά στοιχεία. Λοιπόν, την αγάπη μας στη Βασιλιάνα και στην Κωνσταντίνα. Νίκο, θα τα ξαναπούμε την επόμενη Τετάρτη. Καλώς εγώ των πραγμάτων. Διαζώσεις από ότι αντιλαμβανόμαστε όλοι. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη και σε σένα και σε όλο τον κόσμο βεβαίως που μας παρακολουθείτε από το σπίτι σας. Πάμε σε μια ακόμα σύντομη διακοπή για διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο.